Καλησπέρα, καλησπέρα, καλημέρα. Όποτε βλέπεις αυτό το βίντεο είναι για σένα. Κάνε εγγραφή στο κανάλι, πάτησε το κουδουνάκι στο σημείο που λέει για όλες τις ειδοποιήσεις. Ακολούθησέ με στο Instagram τα Ρωμάνια κάτω παύλα Destiny για κάρτα και συμβουλή μέρας. Στο Facebook τα Ρωμάνια Destiny, στη σελίδα με το ίδιο όνομα, στο TikTok με το ίδιο όνομα. Το Ταρομάνια Destiny είναι το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 10 η ώρα το βράδυ κάνουμε ένα περίπου 2 ώρο live παρέα, ενώ σε αυτό το κανάλι κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή στις 9 η ώρα το βράδυ ανεβαίνει ένα βίντεο για σένα και στις δύο περιπτώσεις, όμως πρέπει να είσαι άνω των 18 για να το δεις και γίνεται καθαρά για ψυχαγωγικούς λόγους. Πάμε να δούμε για σήμερα ποιο είναι το θέμα μας. Ποιο είναι το θέμα μας για σήμερα, ποια ιστορία είναι για σήμερα, ποια ιστορία θα βγει. Για να δούμε. Βασίλισσα Ξύφων, μάλιστα, διάκατσα να ανοίξω και άλλες κάρτες να δω γιατί αυτή η Βασίλισσα κρατάει μία στάση ψυχρή, είναι σαν να αρχίζει να την ενδιαφέρει μόνο, αυτός της και καλά κάνει. Και κατάλαβα γιατί. Γιατί με τον ακόλουθο νερού θέλεις αυτός ο άνθρωπος να οριμάσει και να γίνει βασιλιάς νερού, γιατί στο παρελθόν προφανώς δεν ήταν κάτι τέτοιο. Με τους 5 ρауντους δείχνει ότι ίσως γίνει κάποια επικοινωνία με αυτό το άτομο και υπάρχει μεγάλη ενέργεια ότι μπορεί να έρθετε σε έναν διαπληκτισμό. Το άτομο αυτό μας λέει ότι θα προσπαθήσει να κάνει μια προσπάθεια για να σε πλησιάσει, όμως ή θα πεις ψέματα ότι υπάρχει κι άλλος που σε διεκδικεί ή θα συναντήσει πραγματικά κι άλλο πρόσωπο που σε διεκδικεί και θα έχει μια αντιπαλότητα μαζί του. Δεν είναι σώνη και καλά ότι θα ειδωθούν, ενεργειακή αντιπαλότητα θα πρέπει να σε διεκδικήσει αυτός ο άνθρωπος. Γενικά δείχνει ότι μπαίνει σε μια ενέργεια ανταγωνισμού αυτός ο άνθρωπος ή πιστεύει ότι θα έχει ανταγωνισμό, προφανώς γιατί άργησε, δηλαδή έχει κάνει πάρα πολύ καιρό να γυρίσει. Γενικά όμως είναι σε μια φάση που θέλει να το κάνει αυτό γιατί του φαίνεται ως μια πρόκληση. Γι' αυτό και εσύ εδώ λες με μια άλλη ματιά κοιτώντας τώρα τα γεγονότα, βάζεις πολύ συγκεκριμένα όρια και έτσι πρέπει να κάνεις και να το πιστεύεις κιόλας, γιατί πλέον τα βλέπεις τα πράγματα πιο αντικειμενικά και έχεις και καλύτερη δύναμη, είσαι σε πιο δυναμική θέση αυτό το χρονικό διάστημα παρά τη στιγμή που γινόταν ο χωρισμός ή τη στιγμή που ήσασταν μαζί και δεν μπορούσατε να βρείτε λύσεις. Με τον ακόλουθο νερού λοιπόν αυτός ο άνθρωπος θέλει να κάνει μία κίνηση που έχει να κάνει με ένα μήνυμα το οποίο βγαίνει συνέχεια τώρα, έτσι, δεν ξέρω αν παρατηρείς τα βίντεο ή τα live, το μήνυμα αυτό βγαίνει συνέχεια. Με αυτό το μήνυμα λοιπόν εδώ δείχνει ότι θέλει να σου κάνει μία νέα πρόταση να δείτε τα πράγματα από μία άλλη ματιά. Και με το βασιλιά νερού σαν να αφυπνίζεται για αυτό που έχει συμβεί στο παρελθόν, σαν να ξυπνάει και να βλέπει την πραγματικότητα, το τι θέλει στην πραγματικότητα αυτός ο άνθρωπος. Και νάτος και ο υπότης νερού. Αυτό που θέλει λοιπόν στην πραγματικότητα είναι να σε πλησιάσει, να σε φλερτάρει, του λείπει αυτό το παιχνίδι που είχατε μεταξύ σας, θέλει μια ευκαιρία οπωσδήποτε από σένα και λέει ότι αυτή η ευκαιρία βασίζεται σε ένα αληθινό συναίσθημα εδώ πέρα. Άρα λοιπόν έχουμε δύο κάρτες που μας μιλάνε για προτάσεις από αυτόν τον άνθρωπο και προσκλήσεις μάλιστα. Και επίσης θέλει να πει και κάποιες αλήθειες και πόσο ανόητα φέρθηκε και πόσο παιδικά φέρθηκε και τα δημιούργησε όλα αυτός. Με τον Άσο Ξυφώνου σαν να ανοίγει το μυαλό του, σαν να έχει μια διαφορετική διάβια και αυτό το άτομο από ό,τι στο παρελθόν, τα βλέπει και αυτός ή αυτή πιο καθαρά τα πράγματα, με μια άλλη λογική και με μια άλλη κατανόηση, δηλαδή έρθει να κατανοεί αυτό το άτομο τώρα ποιο ήταν το πρόβλημα στην πραγματικότητα. Εξηράβδη, έχουμε και ένα πρόβλημα εδώ που έχει να κάνει με εγωισμό,
και όχι απλό εγωισμό, ίσως εγωισμό που έχει να κάνει και με έπαρση. 6 ράβδι εδώ δείχνει ότι είναι ο μεγαλύτερος στόχος αυτού του ανθρώπου να σε πλησιάσει. Το θεωρεί ότι πιο σημαντικό αυτή τη στιγμή. Υπάρχουν κάποιοι άνθρωποι που πώς το λένε, το περασπίζονται αυτό, αλλά υπάρχουν και άνθρωποι που δεν θέλουν, αλλά δεν σε ενδιαφέρει εσένα καθόλου. Εσένα αυτό που σε ενδιαφέρει είναι ότι θα νιώσεις πολύ περήφανη και καλά με εσένα, γιατί αυτό θα το πάρεις, αυτή τη διεκδίκηση θα την πάρεις ως μια πολύ μεγάλη επιτυχία. Και μια ευχή που γίνεται πραγματικότητα επιτέλους με τα 9 κύπελα. Εδώ εσύ από την άλλη δείχνεις τώρα να είσαι λίγο πιο δυναμική, όπως σου είπα πριν, να κάνεις κάποιες ευχές, να οραματίζεσαι, να βγαίνεις έξω, έστω και μόνη σου, να αρχίζεις να περνάς πιο καλά με τον εαυτό σου, αρχίζεις να φροντίζεις τον εαυτό σου και ειδικά την ηρεμία σου και την υγεία σου από μέσα. Αυτό πρέπει να κάνεις. Εδώ λοιπόν δείχνεις στοργή στον εαυτό σου και απλά ακούς τη διαίσθησή σου. Είσαι σε μια φάση που λέμε είμαι πάρα πολύ ήρεμη γιατί έχω περάσει πάρα πολύ δύσκολα και τώρα ήρθε η στιγμή που είμαι ήρεμη ή ήρεμος και περιμένω απλά να απολαύσω το μέλλον μου. Είτε είναι αυτό το άτομο μαζί μου είτε όχι. Εδώ εσύ έχεις κάνει τις ευχές είπαμε. Απ' την άλλη όμως μου πας στα 8 κύπελα. Είναι σαν να λες ότι εγώ ξέρω στο παρελθόν αυτός ο άνθρωπος έκανε κάποιες υπεκφυγές, οπότε φαντάζεσαι κάνεις κάποιο άλλο σενάριο. Έτσι είναι το μυαλό, μία με το καλό, μία με το κακό. Κάνεις και ένα άλλο σενάριο και λες μήπως τυχόν και δειλιάσει αυτός ο άνθρωπος να πάρει κάποιες αποφάσεις. Δηλαδή να κάνει μια οικειοθελή αποχώρηση, απομάκρυνση από καταστάσεις που τον εγκλωβίζουν για να είστε μαζί. Οποιαδήποτε κατάσταση είναι αυτή. Απ' την άλλη αυτό το άτομο πραγματικά στο παρελθόν έδειξε ότι έδειξε μια δειλία απέναντί σου, έφυγε χωρίς να σε διεκδικήσει ή υπήρξε κάποια άλλη διεκδίκηση σε αυτόν τον άνθρωπο από άλλους ανθρώπους ή από άλλον άνθρωπο και έτσι υπέκυψε προς εκείνη την κατεύθυνση, γιατί εκείνη τη στιγμή η σχέση σας δεν ήταν σε καθόλου καλή κατάσταση και δεν γέμιζε την ψυχή ούτε τη δική σας ούτε αυτού του ατόμου. Με τα 7 πεντάκτηνα λέει εδώ ότι έλαντε και εσείς και αυτός, δείχνει ότι έχετε κάνει μια υπομονή μακριά ο ένας από τον άλλον, ίσως για κάποιους πάνω από 8 μήνες. Έχετε κάνει μια υπομονή, αυτό έγινε, σας το έβαλε το σύμπαν για να οριμάσετε, έτσι. Και θα ακούς πολλές φορές αυτές τις φράσεις, ορίμανση, μαθήματα κτλ. Αυτή τη στιγμή εξετάζει αυτό το άτομο τις κινήσεις που πρέπει να κάνει προφανώς για να υπάρξει μια πορεία μεταξύ σας. Αυτό ξεκίνησε από τις 21 Απριλίου και μέχρι τώρα και κάνει κάποια υπομονή. Δεν θα το κάνει βιαστικά, θέλει να το κάνει πολύ σοβαρά, πάρα πολύ σοβαρά, οπότε αργεί, γι' αυτό και έχει αργήσει, γιατί θέλει και πρέπει να είναι πιο σίγουρο αυτό το άτομο όταν θα έρθει σε εσένα. Δεν μπορεί να έρθει με τον ίδιο τρόπο με την ανοριμότητα του παρελθόντος. Η αλήθεια είναι ότι μετράει τις πληγές του, εστιάζει πάρα πολύ στο παρελθόν, βγήκε και χθες αυτή η κάρτα με τα 5 κύπελα. Αυτή η κάρτα είναι μια απογοήτευση στη ζωή αυτού του ανθρώπου για όλα αυτά που έχουν χαθεί ανάμεσά σας. Είναι η κάρτα του Σκορπιού, πενθεί πάρα πολύ, περνάει ένα μικρό πένθος καθημερινό, έχει μετανιώσει απίστευτα για ψέματα που έχει πει με τον Άσο Ξυφών, γιατί αναγνωρίζει ότι δεν χρειαζόταν να γίνει όλο αυτό το ψέμα τέλος πάντων που υπήρχε μεταξύ σας, κατανοεί τώρα ότι ήταν κάτι ηλίθιο, κάτι που δεν έχει καμιά βάση και είναι σαν να λέει ότι συμπεριφέρθηκα σαν παιδί, να παίξω με κάποια συναισθήματα, εκεί μετανιώνει.
και απογοητεύεται με τον εαυτό του ή με τον εαυτό της για όλα αυτά που χάθηκαν. Εστιάζει λοιπόν στα λάθη που έχει κάνει, αλλά τι είπαμε, ότι μια φωνούλα μέσα σε αυτό το άτομο λέει ότι δεν χάθηκαν όλα, γιατί έχουμε και τον άσο ξυφών, οι επικοινωνίες. Με τον ακόλουθο ξυφών λοιπόν σκέφτεται, προσπαθεί να προσαρμοστεί στην κατάσταση που έχει μπροστά του στο σήμερα και σκέφτεται να σε προσεγγίσει πάρα πολύ προσεκτικά και σκέφτεται και τι να γράψει σε αυτό το μήνυμα. Βλέπεις εδώ η υπότης νερού λαμβάνει γνώση και εδώ ακόλουθος των ξυφών είναι η επικοινωνία, αλλά χρειάζεται αυτό το μήνυμα πάρα πολύ σκέψη από αυτόν τον άνθρωπο, γιατί έτσι πως τα έχει κάνει είναι λογικό να φοβάται ότι αν θα σου στείλει μήνυμα δεν ξέρει καν αν θα απαντήσεις. Είναι σαν να νιώθει ότι αποσυνδέεστε ενεργειακά σιγά σιγά και είναι σαν να πρέπει να κάνει μια τελευταία προσπάθεια, γιατί νιώθει ότι αν δεν κάνει κίνηση τώρα δεν θα γίνει ποτέ και θα χάσει ό,τι πολυτιμότερο του είχε δοθεί από το σύμπαν. Έχει λοιπόν την περιέργεια να δει εάν θα απαντήσεις και πώς την είδηση που θα πάρεις και θα βρίσκεται, λέει, σε μια ετοιμότητα γι' αυτό. Με τα 5 ξύφη δείχνει ότι βρίσκεται σε μια κατάσταση αυτή τη στιγμή, όπου και να βρίσκεται, που όλο αυτό που ζει με εσάς, όλη αυτή η κατάσταση που ζει με εσάς, είναι γι' αυτόν, του γυρίζει του γυρίζει πίσω boomerang, γιατί ζει στο αφήγημα της ζωής του, ζει καταστάσεις οι οποίες δεν έχουν καμία σχέση με εσάς. Ακόμη και αν μπήκε καινούριο πρόσωπο, μπορεί να ενθουσιάστηκε για ένα μήνα, για μια εβδομάδα, δεν ξέρω πόσο, γιατί κάθε περίπτωση είναι διαφορετική, αλλά αυτή τη στιγμή, αν υπάρχει άλλο πρόσωπο, δείχνει ότι ή το προδίδει, βασικά το προδίδει με τη σκέψη, γιατί η σκέψη είναι προς τα εσένα, αλλά ή το προδίδει κανονικότατα ή με τη σκέψη, ή δέχεται μία προδοσία που εκεί θα καταλάβει ότι τι είναι να χάνεις την αξιοπρέπειά σου, κάτι που είχε κάνει αυτό στο άτομο στο παρελθόν σε σένα. Υπάρχει μια εχθρική στάση λοιπόν απέναντι τους και υπάρχουν και συγκρούσεις. Μάλιστα, εσύ είναι και αυτό σαν να το εύχεσαι, είναι σαν να λες ότι τι ωραία θα ήταν να περάσουν και αυτοί οι δύο αυτό που πέρασα εγώ, με την έννοια να καταλάβουν τι πόνο μου έχουν δώσει. Μάλιστα. Και εκεί είναι που ο άνθρωπος αυτός αρχίζει και συγκρίνει. Με ποια έννοια όμως? Νιώθει τόσες ενοχές για αυτά που έχει κάνει σε εσένα και το άγχος αρχίζει να μεγαλώνει κάθε μέρα. Βλέπεις τα ξύφη, είναι μέρες, ώρες, κάθε ώρα, κάθε στιγμή, κάθε λεπτό. Αυτός ο άνθρωπος, αυτού του ανθρώπου η αγωνία μεγαλώνει σε ό,τι αφορά εσένα. Οι ενοχές είναι μία λέξη που δεν περιγράφει πολύ σωστά αυτό που νιώθει αυτός ο άνθρωπος, είναι κάτι πιο ισχυρό ακόμα, δηλαδή τον βασανίζουν με μία ενέργεια σαν εφιάλτες, ακόμη και ξύπνιος να περπατάει για να πάει στη δουλειά, είναι σαν να ταράζεται γιατί το βιώνει όλο αυτό σαν το χειρότερό του εφιάλτη, παρακαλώ. Έτσι λοιπόν έχει μια αγωνία, ξυπνάει στον ύπνο του, μπορεί να ξυπνάτε και εσείς κάποιες περίεργες ώρες, μετά τις 2 ας πούμε μέχρι και τις 5, κάποιες ώρες εκεί ενδιάμεσα να ξυπνάτε και να πετάγεστε, γιατί σου έχω αναφέρει αρκετές φορές στο παρελθόν ότι τα καρμικά ζευγάρια από τις 2 μέχρι τις 5 έχουν μια υπερβολική σύνδεση, όχι και τις 3 ώρες, κάποια χιλιοστά του δευτερολέπτου της ώρας, αλλά αυτό γίνεται, είναι σαν να σου φωνάζει κάποιος, να στο περιγράψω κάπως. Σαν να σε σκέφτεται το μυαλό του και να σου φωνάζει, να συνδεθείτε, καταλαβαίνεις. Εκείνη τη στιγμή λοιπόν αυτός ο άνθρωπος πραγματικά βρίσκεται σε μια τρομερή ανησυχία και το άγχος και η αγωνία είναι σε υπερβολικό βαθμό. Για να δούμε παρακάτω. Ναι, βλέπεις πόσα ξύφη στη σειρά, γιατί πραγματικά σκέφτεται πόσο, να μην πω τη λέξη,
δεν θέλω να τιμώ τη λέξη, πόσο άτιμα φέρθηκε, γιατί έφυγε σαν τον κλέφτη και μάλιστα το είχε κάνει και με πολύ στρατηγική κιόλας, το σχεδίαζε ίσως και κάποιο χρονικό διάστημα που εκεί μπορεί να είχατε κάποιες συγκρούσεις μεταξύ σας και εσείς να λέγατε «Μα συμβαίνει αυτό, σε νιώθω απόμακρο, τι συμβαίνει» και να σου έλεγε τίποτα και μια μέρα ξαφνικά να έφυγε. Αυτό όμως τι μας λέει εμάς εδώ με τα 7 ξύφη, ότι αυτός ο άνθρωπος είχε μια κρυφή δράση στη ζωή του, είχε και μια συνείδηση θύματος για τον κόσμο, για ό,τι έχει πει, σε ό,τι έχει αναφερθεί σε σχέση με εσάς. Οπότε λέει εδώ ότι η στρατηγική αυτού του ανθρώπου ήταν μυστική και έκλεψε το πολύτιμότερο από σένα, την καρδιά σου, και έφυγε μία νύχτα, μία μέρα, ό,τι και να ήταν, έφυγε χωρίς τρόπο, έφυγε κρυφά. Γι' αυτό και νιώθει όλες αυτές τις ενοχές. 2 άσους την ίδια σειρά με τον άσο πεντάκτηνον, σκέφτεται και ξανασκέφτεται πώς θα μπορούσε να σου δώσει, να δώσετε μία ευκαιρία και οι δύο σε αυτή την σχέση, να την ξαναπιάσετε από την αρχή, σαν το μεγαλύτερο έργο της ζωής σας, γιατί με τον άσο πεντάκτηνο και τον άσο ξυφών η αλήθεια που θα υποθεί από εκείνη την πλευρά είναι πραγματικά αληθινή και θέλει και σταθερότητα και το κάνει με πολύ συνειδητό τρόπο, να θέλει αυτή τη σταθερότητα σε αυτή τη σχέση. Γιατί και αυτός έχει πληγωθεί. Τι ξύφοι έχουν βγει. Θα μου πεις, είμαστε στην ενέργεια του δίδυμου, οπότε ο αέρας εδώ θα δίνει και θα παίρνει αυτά τα ανοίγματα τώρα για κανένα μήνα. Έτσι λοιπόν βιώνει αυτή τη στιγμή με τα 5 ξύφη, 3 ξύφη, βιώνει έναν πόνο. Ο πόνος είναι πολύ μεγάλος γιατί αναγνωρίζει ότι η καρδιά και του ενός και του άλλου κόπηκε στα 2 και πρέπει αυτά τα 2 κομμάτια να συνδεθούν για να υπάρξει μία καρδιά υγιής εδώ, μία αγάπη υγιής. Άρα λοιπόν κρύβει το πρόσωπό του, τρέπεται να σε αντιμετωπίσει, γι' αυτό ίσως και σκέφτεται πάρα πολύ το μήνυμα που είδαμε εδώ με τον ακόλουθο ξυφών. Δεν έχει τι να πει, δεν έχει λόγια, αυτό είναι το πρόβλημα. Θέλει να πει την αλήθεια, αλλά τι να πρωτοπεί εδώ που τα είχε κάνει μαντάρα. Κάποια σημάδια ίσως με φτερά που θα βλέπεις αυτό το διάστημα θα σου εξηγούν αυτά τα σημάδια ότι ήρθε η ώρα να φύγει όλο αυτό το βάρος από πάνω του και από πάνω σου. Για να δούμε. 3 κύπελα, αυτοί οι άνθρωποι που αν υπάρχει τρίτο πρόσωπο εδώ, γιατί και αυτό το αναφέρει πολύ συχνά τώρα τελευταία, ειδικά εχθές έγινε χαμός στο live με το τρίτο πρόσωπο. Αν υπάρχει λοιπόν τρίτο πρόσωπο εδώ πέρα, μπορεί αυτοί ακόμα να ανεβάζουν κάποιες φωτογραφίες και να λένε πω τι χαρούμενοι άνθρωποι που είμαστε, μα πόσο ευτυχισμένοι άνθρωποι είμαστε. Αυτό να γίνεται με παρότρινση του γυναικείου μέλους εδώ. Να κάνει κάποιες προσπάθειες ακόμα το τρίτο πρόσωπο για να είναι μαζί. Μπορεί να έχει ζητήσει βοήθεια από κάπου ή μπορεί να έχουν ετοιμάσει ένα πάρα πολύ ισχυρό ξόρκι να του δώσουν να πιει αυτού του ανθρώπου, μπας και τον καταφέρουν να μείνει εκεί. Με τον ακόλουθο πεντάκτηνον αυτός ο άνθρωπος αποσύρεται, δεν έχει μια μοναχική τάση, μπορεί να δείχνει για 5 λεπτά, μισή ώρα ότι ωραία κάτι γίνεται εδώ πέρα, αλλά μετά αποσύρεται στη μοναξιά του με τον ακόλουθο πεντάκτηνον και σκέφτεται με έναν τρόπο πόσο πιο ρεαλιστικά είπαμε να κάνει την προσέγγιση, γιατί είναι το μόνο πράγμα που φιλοδοξεί στη ζωή του, να κάνει προσέγγιση σε εσένα για να κάνετε με πρακτικό τρόπο αυτήν την καινούρια αρχή. Έχουμε άσο πεντάκτηνο καινούρια αρχή, άσο ξυφών καινούρια αρχή και οι ακόλουθοι έτσι πως έχουν βγει είναι και αυτή μια ενέργεια να το πιάσουμε από την αρχή, μάλιστα. Πάρα πολύ καλά. Πάμε να δούμε λοιπόν εδώ πέρα την εξέλιξη αυτής της ιστορίας. Για μισό λεπτό, να δω ποια τράπουλα θα πάρω. Λοιπόν, κάτσε να ρωτήσω λίγο κάποια πράγματα εδώ πρώτα.
Θέλω να δω τι σκέφτεται αυτός ο άνθρωπος για την σχέση του με το άλλο πρόσωπο. Ποια είναι η σκέψη αυτού του ανθρώπου, εάν υπάρχει άλλο πρόσωπο, ποια είναι η σκέψη του για αυτή την ιστορία. Αυτό που μας λέει εδώ πέρα είναι ότι υπάρχει εδώ πέρα κάτι σαν καταιγίδα και δηλαδή αυτή τη σχέση βλέπεις ότι εδώ υπάρχουν 3 γοργόνες. Αυτός ο άνθρωπος στο παρελθόν, τα μυαλά του δεν ήταν στο κεφάλι του καθόλου και ήθελε μόνο γλέντια και χαρές και από εδώ και από εκεί. Απ' την άλλη όμως βγαίνει εδώ πέρα ότι όλο αυτό έφερε μια απίστευτη καταστροφή, μια καταιγίδα στη ζωή. Αυτό το πρόσωπο μπήκε στη ζωή σας και τα κατέστρεψε όλα σαν καταιγίδα και αυτό που σκέφτεται ότι είναι ότι πρέπει να τελειώσει με αυτή την καταιγίδα σε σχέση με εσάς. Η καταιγίδα λοιπόν τελειώνει, αυτό σκέφτεται, ότι ήρθε η ώρα να ξεμπερδέψει με αυτό το άτομο, μάλιστα, γιατί ήταν μόνο για μία περίπτωση χαράς, να στο πω έτσι. Εδώ λοιπόν το άτομο αυτό ζητούσε πράγματα για να φτιάξει στο σπίτι του. Μπορεί να είναι μία γυναίκα που κέρδισε και αυτό χθες έβγαινε πολύ έντονα. Τέλος πάντων, μπορεί να είναι μια γυναίκα που να ήθελε να της φτιάξει πράγματα, να είναι υδραυλικός, δεν ξέρω τι καταπιάνεται αυτό το άτομο, αλλά να είναι ένα άτομο τέλος πάντων που να θέλει να φτιάχνει πράγματα στη ζωή του. Το σπίτι της, τον κήπο της, τέλος πάντων πράγματα τα οποία αυτή ήθελε η κυρία να παίρνει από αυτόν τον άνθρωπο. Αυτή η γυναίκα έχει τα χέρια της έτσι και θέλει πράγματα, κάτι που βλέπει αυτός ο άνθρωπος και δεν του αρέσει καθόλου. Και ίσως και γι' αυτό σκέφτεται πώς θα την, πώς θα τη βγάλει από τη ζωή του, γιατί οι προσδοκίες εδώ που είχε από αυτό το πρόσωπο ήταν τελείως διαφορετικές από αυτό που είχατε εσείς. Μαλώνουν λοιπόν αυτοί, για να δούμε γιατί μαλώνουνε. Γιατί μαλώνουν αυτοί, γιατί αυτή δεν μπορεί να σε φτάσει σε τίποτα, όσες αλλαγές και να προσπάθησε να κάνει στη ζωή της, δεν μπορεί να σε φτάσει σε τίποτα. Αυτή προσπαθεί να μοιάσει σε σένα. Αυτό είναι το πρόβλημα. Αχ, δεν μπορώ, γελάω εγώ με αυτά τα πράγματα. Τέλος πάντων, αλλά συμβαίνουν και αυτά, τι να κάνουμε, αλλά αυτή η αλλαγή δεν πρόκειται να διορθώσει κάτι και αυτό ίσως το βλέπει αυτός ο άνθρωπος, κατάλαβες. Και σου λέει, ρε παιδί μου, ότι τι κάνεις τώρα. Λοιπόν, δεν του αρέσει, δηλαδή πώς να σου το πω. Και έτσι θα πάρει σιγά σιγά αυτό που της αξίζει, γιατί αυτό που υφαίνει αυτή η γυναίκα στη ζωή αυτού του ανθρώπου είναι με αγκάθια. Άρα θα έρθει αυτό που αξίζει να πάρει αυτό το πρόσωπο. Σιγά σιγά έρχεται λοιπόν αυτό. Για να δούμε. Είναι η αιτία που έχετε πληγωθεί κιόλας, 3 ξύφη, 3 κύπελα, γιατί αυτή το είχε δει και ως διασκέδαση. Και αυτό που θα σου πω είναι ότι νιώθει πάρα πολλές ενοχές ή θα νιώσει ενοχές, γιατί ήτανε, και αυτό το λέω συνέχεια, ότι έκανε ανταγωνισμό με σένα τελικά και όχι ότι ήθελε αυτόν τον άνθρωπο Σόνι και Ντε. Οπότε αυτή αρχίζει και νιώθει πολλές ενοχές. Πάρα πολλές ενοχές εδώ βλέπουμε. Εντάξει, τώρα τι να κάνουμε. Αρχίζει λοιπόν και κάνει πράγματα τα οποία έχουν να κάνουν με φίλτρα, όπως σου είπα πριν. Τα φίλτρα βέβαια δεν είναι απαραίτητα για κακό πάντα, με την ποια έννοια το λέω. Ότι κάποιος, ρε παιδί μου, εν αγνία του κάνει φίλτρο για να πει θέλω αγάπη στη ζωή μου. Εδώ όμως υπάρχει πολύ κακή ενέργεια, το κάνει με κακό σκοπό, αυτό είναι το πρόβλημα, γιατί είναι πάρα πολύ εγωίστρια, το τονίζω. Και θέλει να κερδίζει φυσικά και εν μέρει κέρδισε. Και εσύ έρχεσαι εδώ πέρα με την ενέργεια του μαχητή, της μαχήτριας, να δώσεις μία μάχη για να τελειώσεις με αυτήν την υπόθεση. Και η αλήθεια είναι ότι σε κάθε παραμύθι υπάρχουν και οι δράκοι και ο δικός σου δράκος είναι πολύ κοντά στο να φύγει
από κοντά σου, από γύρω σου, γιατί είναι μέσα στα πόδια σου, μπήκε μέσα στα πόδια σου τέλος πάντων, κατά μία έννοια. Για να δούμε λοιπόν αυτός ο άνθρωπος αν θα κάνει κίνηση και ποια κίνηση θα είναι αυτή. Για να δούμε αν θα κάνει κίνηση και ποια κίνηση θα είναι αυτή, γιατί μας είπε ότι θέλει να στείλει μήνυμα. Για να δούμε, θα το κάνει κιόλας. Βασίλης Αξίφο. Δεν είναι τυχαίο που ξαναβγαίνει πρώτα. Και κίνηση θα κάνει και εσύ, είπαμε, θα βάλεις και τα όρια σου που θα είναι για αυτόν τον άνθρωπο πάρα πολύ σκληρά. Η αλήθεια είναι ότι έχεις και τους λόγους σου. Για να δούμε, σε αυτή την κίνηση θέλει αυτό το άτομο να σου πει να ξεκινήσετε από την αρχή. Μια ολοκένουργια αρχή. Για να δούμε εσύ τι κάνεις εδώ. Εσύ βρίσκεσαι σε μια θεραπεία και θα κοιτάξεις να δεις με την εγκράτεια αν έχει θεραπευτεί και αυτός, γι' αυτό είπαμε θα βάλεις τα όρια. Ίσως χρειαστεί ένα αλφα χρονικό διάστημα εδώ μέχρι να βάλετε τα όρια σας ή να δείτε αυτή την αλλαγή, τη θεραπεία με την εγκράτεια. Μάλιστα, για να δούμε εδώ τι γίνεται άλλο. Με τους 8 ράβδους τρέχει να προλάβει και ειδικά αυτή την Πανσέλινο που είναι στον τοξότη, γιατί και οι 8 ράβδοι έχουν να κάνουν με τον τοξότη. Βλέπεις εδώ, είναι σαν να λέει προλαβαίνω, δεν προλαβαίνω, σαν τη σταχτοπούτα εμφανίζεται εδώ. Να προλάβει μετά τις 12, το 12 ίσως έχει μια σχέση με εσάς. Να προλάβει γιατί θέλει, λέει, να σου φέρει δώρα, τα δώρα της επανένωσης. Νιώθει ενοχές από το παρελθόν. Πω, είναι αξίφη. Περνάει δράμα αυτός ο άνθρωπος. Και με το άρμα, οπότε έχει πάρει πάρα πολύ σοβαρές αποφάσεις. Πάρα πολύ σοβαρές αποφάσεις. Οι αποφάσεις έχουν να κάνουν με τη δικαιοσύνη αρχικά, με την κρίση, με όλα, μια δικαίωση. Το βλέπεις πιο σοφό αυτόν τον άνθρωπο, πιο όριμο, πιο. Παίρνει λοιπόν αυτές τις αποφάσεις και αναζητά την προστασία από την εγκράτεια, από τον φύλακα άγγελό του, γιατί λέει ότι με αυτά που έχει κάνει και είχε να κάνει με το εγώ αυτή η ιστορία στο παρελθόν, θέλει να τα διορθώσει. Μάλιστα, για να δούμε εδώ τι γίνεται. Έχουμε την εγκράτεια. Με τον άσο το ράβδον σου ζητάει αυτή την ευκαιρία, με τον ακόλουθο ράβδον εσύ εδώ θα παίξεις πολλά χαρτιά σου, δηλαδή όταν θα έρθει θα είσαι πιο χαρούμενη, πιο ανεξάρτητη, γιατί ανακάλυψες και άλλα πράγματα στη ζωή σου και ήταν η αιτία αυτό το άτομο, γι' αυτό πολλές φορές σου λέω ότι θα το ευχαριστήσουμε κιόλας. Έχεις ανακαλύψει πολύ ωραίες ενέργειες, ότι σου αξίζουν πάρα πολλά πράγματα, σου αξίζει ο θαυμασμός, σου αξίζει ο ενθουσιασμός και τέλος πάντων αυτό το μήνυμα που σε αυτή την καινούρια αρχή και την επικοινωνία που θα κάνει θα ξαναδώσει σε εσάς χαρά, την οποία και βέβαια και αυτό το άτομο βλέπω χαίρεται πολύ, τρέχοντας έρχεται. Όταν λέμε τρέχοντας και επηρεάζει πολύ σε αυτή την πανσέλινο η κατάσταση. Απλά το λούζι κρύος υδρότας με τα 8 ξύφη φοβάται, ξαναφοβάται, γιατί είπαμε ότι μπορεί να υπάρχει κάποιο άτομο στη ζωή του που να νιώθει περιορισμένος. Όμως είδες με το άρμα ότι παίρνει τις αποφάσεις. Με τον ακόλουθο ξυφών ξαναβγαίνει ο ακόλουθος ξυφών για να στείλει αυτό το μήνυμα. Για να δούμε πάνω στον κλέφτη τι βγαίνει. Η Πανσέλινος βγαίνει. Δεν σου είπα πριν από λίγο ότι θα παίξει ρόλο πολύ μεγάλο η Πανσέλινος. Όμως μας λέει για ακόμη μία φορά ότι ο κλέφτης έφυγε με μία περίεργη ενέργεια, γιατί δεν ήταν καθαρή ενέργεια. Είχαν συμβεί γεγονότα σε Πανσέλινο εδώ. Μάλιστα, για να δούμε εσύ θα βγεις νικήτρια σε αυτό τον αγώνα που δίνεις. Ναι, γιατί θα κάνεις μια καινούρια αρχή, ολοκαίνούρια αρχή, με ένα 4 ράβδον εδώ, μια επανασύνδεση η οποία έχει να κάνει με ανακούφιση, έχει να κάνει με εορτασμό, έχει να κάνει με ολοκλήρωση. Ολοκληρώνεται λοιπόν ένα στάδιο. Αυτή οι 4 ράβδοι λοιπόν είναι μια επανασύνδεση που, πω ότι ωραία ενέργεια βγήκε,
που έχει να κάνει με καταπληκτικά γεγονότα. Γιατί και οι δύο θα νιώσετε επιτέλους ασφάλεια μετά από πάρα πολύ καιρό, και αυτό θα έχει να κάνει και με έναν καινούριο κύκλο ζωής με διαφορετικά πρόσωπα μεταξύ σας. Δηλαδή θα βάλετε καινούρια πρόσωπα. Πάνω στην ενέργεια της εγκράτειας με ενδιαφέρει να δω. Εντάξει, δεν μπορούσε να σου βγάλει καλύτερο. Ο Ιεροφάντης εδώ, η εγκράτεια και ο Ιεροφάντης έχει να κάνει με έναν ιερέα, έχει να κάνει με έναν γάμο, έχει να κάνει με τεράστια θεραπεία. Εσείς οι δύο σαν καρμικό βιώσατε μια τεράστια θεραπεία, αλλαγές τις οποίες εάν δεν ερχόταν αυτό το άτομο στη ζωή σας, ούτε ο ένας θα την έκαμνε, ούτε ο άλλος θα έκαμνε αυτές τις αλλαγές. Όταν γίνονται αυτές οι αλλαγές, όπως βλέπεις στα χαρτιά και στη ζωή, δεν είναι παρά η ευτυχία, γιατί γνωρίζει ο ένας και ο άλλος πού πάω, γιατί πάω και τα λοιπά, μάλιστα. Και με τον αυτοκράτορα έρχεται, όπως σου είπα, να σε διεκδικήσει, γιατί έχουν και λίγο κωμική εικόνα. Οι κάρτες έρχεται να σε διεκδικήσει, γιατί με τα 8 κύπελα όταν ήταν να σε διεκδικήσει αυτός ο άνθρωπος κρυβότανε γύρω από τον εαυτό του, καταλαβες. Δίλιαζε, έφευγε, δηλαδή στο εμπόδιο το δικό σας το έβαλε στα πόδια. Αυτός ο ίδιος άνθρωπος λοιπόν έρχεται να σε διεκδικήσει. Πες πόσο στιβαρά τώρα πια. Δες την εικόνα αυτού του ανθρώπου που το βάζει στα πόδια και δες αυτού του ανθρώπου που παλεύει για σένα σαν να μην υπάρχει αύριο. Πάρα πολύ ωραία ενέργεια. Ένας γάμος λοιπόν που θα σου πω είναι κατοχυρωμένος να γίνει από νόμους του κράτους και τα λοιπά. Είναι κατοχυρωμένο στο υποσυνείδητο και το δικό σου και το δικό του. Και έχουμε μια εντάξει τώρα, άντε γεια. Και έχουμε τα 2 κύπελα που όλα αυτά είπαμε γιατί γίνονται. Γίνονται για την αγάπη. Γίνονται για την αγάπη. Παναγία μου, με τα 2 κύπελα. Κοιτά το ένα στον άλλο με πάρα πολύ στοργή. Μετά από όλα αυτά, η αρμονία θα είναι, στο μεταξύ σας θα είναι απίστευτη σε αυτή τη σχέση. Η συμφιλίωσή σας επίσης θα είναι απίστευτη, γιατί στο παρελθόν ήσασταν ίσως και τελείως αντίθετοι οι δυο σας. Και ο ίδιος άνθρωπος λοιπόν που σας απογοήτευσε με τα 5 ξύφη στο παρελθόν, ο ίδιος άνθρωπος μπορεί να απογοητεύει και ένα άλλο πρόσωπο. Ναι, ένα άλλο πρόσωπο με το διαβολάκι εδώ πέρα, ναι, τα τρίτα πρόσωπα εδώ. Φεύγει λοιπόν από την υπόθεση που έχει χτίσει με ένα μυαλό το οποίο δεν το έλεγχε. Φεύγει από εκεί, έρχεται κοντά σου, έρχεται σε σένα, γιατί λέει ότι εδώ υπάρχει μια σύνδεση και τα βάζει με τον εαυτό του για όλα αυτά που έγιναν στο παρελθόν, γιατί τι είπαμε κάπου, ότι όλο αυτό ήταν κούφιο όλο. Δεν εξυπηρέτησε κανέναν. Το μόνο που ίσως μπορεί να εξυπηρέτησε για λίγο είναι το τρίτο πρόσωπο. Αυτό όμως που σας εξυπηρέτησε και τους δύο είναι αυτό που σου είπα πριν, ότι πήρατε πολύ γερά μαθήματα για να μην ξαναγίνουν τα ίδια λάθη. Και εδώ πέρα μπορεί να δώσατε κάποιες μάχες, ειδικά τα κορίτσια με τα διαβολάκια, αλλά δείχνει ότι η αγάπη έναντι του διαβολακίου πάντα κερδίζει, και έχετε τώρα πάρει και μία απίστευτη προστασία, που σημαίνει ότι δεν μπορεί να σας πειράξει κανείς ενεργειακά στο μέλλον, γιατί είπαμε και χθες ότι αυτό το ζητήσατε και οι δυο σας από το σύμπαν, και εγώ θα σε ευχαριστήσω ακόμη μία φορά που είδες ένα δικό μου βίντεο. Αν σου άρεσε, κάνε ένα like, γράψε ένα σχόλιο, πάτησε ένα hype. Αν δεν έχεις κάνει εγγραφή και θέλεις, ευχαριστώ εκ των προτέρων όταν θα την κάνεις. Πάτησε όμως και το κόκκινο κουδουνάκι στο σημείο που λέει όλες τις ειδοποιήσεις, για να ειδοποιήσει κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή στις 9 η ώρα το βράδυ, όταν ανεβαίνει ένα βίντεο. Από την άλλη, ακολούθησέ με στο Instagram τα Ρωμάνια κάτω Παύλα Destiny για κάρτα και συμβουλή μέρας και άλλα βίντεο και άλλα. Κάνω αρκετά βιντεάκια.
Στη σελίδα με το ίδιο όνομα, στο TikTok με το ίδιο όνομα, στο Facebook με το ίδιο όνομα. Το Taromania Destiny είναι το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 10 η ώρα το βράδυ κάνουμε περίπου 1-2 ώρο live παρέα. Και στις δύο περιπτώσεις τι πρέπει να είσαι άνω το 18 να το δεις, έτσι, και γίνεται καθαρά για ψυχαγωγικούς λόγους. Άρα λοιπόν έχουμε ευκαιρία στην αγάπη που κάποιος θα την αντιμετωπίσει αυτή την ενέργεια πάρα πολύ ισχυρά, γιατί λέει φέρθηκε πολύ ανόητα στο παρελθόν, γιατί δεν είχε καταλάβει τις προθέσεις της άλλης γυναίκας, που μας δείχνει ξεκάθαρα ότι σε πανσέλινο, δες το δώσε παρακαλώ, έκανε φίλτρα για να είναι μαζί. Σε πανσέλινο έκανε κάτι πάρα πολύ άσχημο, βλέπεις ήθελε να σε κλέψει με φίλτρα, το τονίζω, αυτή την αγάπη. Αυτός ο άνθρωπος τα παλεύει αυτά, από ό,τι μας έδειξε, και θέλει να καταφέρει να τα αφήσει πίσω του. Προφανώς ξυπνάει, δεν ξέρω τι ακριβώς γίνεται, αλλά ξυπνάει και νευριάζει και με τον εαυτό του που άφησε να συμβούν αυτά τα γεγονότα. Να είσαι καλά, να προσέχεις πάντα τον εαυτό σου.